παρουσίαση module button informer, το οποίο στέλνει ένα email προκαθορισμένο όταν πατήσει ένα κουμπί ο χρήστης. Το έχω κάνει εγκατάσταση. Έχω θέσει τη διεύθυνση όπου θα παραλαμβάνετε το email. Το έχω βάλει και σε όλες τις σελίδες. Ωραία. Εδώ είναι το κουμπάκι, το οποίο όμως θα αλλάχθει εμφανισιακά και θα γίνει όπως θέλετε εσείς. Και εδώ είναι τα εισερχόμενά μου. Από ό,τι βλέπουμε δεν υπάρχει κάποιο σχετικό email. Όταν πατήσω το inform us, το κείμενο αλλάζει εννοείται. Your indication has been sent. Αυτό μπορεί να αλλάξει ό,τι θέλετε εσείς με ό,τι χρώματα θέλετε εσείς. Και αν πατήσω πάλι το inbox, user panos is interested in whatever. Και αυτό το κείμενο αλλάζει. Αυτά τα κείμενα τώρα ουσιαστικά αλλάζουν μέσα από τα language files σε ό,τι θέλετε εσείς, και επίσης υπάρχει και ελληνική version αν το language είναι ορισμένο ως ελληνικά.